Γεια σας, θα παίξουμε Minecraft Pocket Edition σε ένα κόσμο που φτιάξαμε μόλις τώρα. Έχω μαζέψει μερικά πράγματα όπως βλέπετε. Αυτός εδώ πέρα ο κόσμος τον έχω τεστάρει, είναι αρκετά ωραίος. Τον είχα φτιάξει πιο παλιά. Τώρα μαζέψουμε λίγο ξύλο. Που είναι αρκετά σημαντικό. Και έχει και χωριό λίγο πιο πέρα. Να εκεί, στο έχει εδώ πριν. Κάνουμε και το μπανάκι μας. Να μια κότα. Ράβα. Στο καλό. Λοιπόν, νάτος. Σκοτώσουμε και αυτήν την κότα. Έχει και villagers εδώ. Αυτοί οι χαζοί άνθρωποι. Σε κοιτά στα μάτια. Στο καλό. Μαύρο πρόβατο. Μας αυτό το σπίτι εδώ. Να έχει crafting table. Ακούγεται και λάβα. Ναι. Το κρεβάτι να το. Κοιμόμαστε εδώ. Και θα φτιάξω και μια αξίνα πρώτα για να πάω να σκάσω πέτρα. Συμφωνήσε. Έχει σφυλιά όπως βλέπετε και είναι αρκετά καλή. Δεν ξέρω και που βρίσκεται το Nether Fortress, κάπως έτσι. Το σκάβουμε λίγο πέτρα. Εδώ φτιάχνω πρώτα σπαθιά και τσεκούρια ξύλινα. Για να μην πιάνω πολύ χώρο, πιάνω μια αξίνα για να σπάσω τις πέτρες. Και μετά απλώς έτσι. Να τώρα θα πω και θα φτιάξω. Ένα σπαθί. Αξίνα. Ένα τσεκούρι. Ένα χώε. Να τα φτιάξουμε όλα. Ένα φιάρι. Και δεν έχουμε υλικά για φούρνο. Δεν πειράζει. Τρακτοποιήσουμε λίγο. Αυτό θα πάει εδώ. Αυτό εδώ. Μην παίζετε με τις πόρτες. Ναι. Τέλος πάντων. Έτσι κάπως έτσι. Ποιος παίζει με τις πόρτες? Εσύ. Γιατί κάνεις φασαρία? Σκανταλιάρι. Άντε. Στο καλό από εδώ. Πάω να σκάσω και άλλη πέτρα. Οπ. Για να δούμε ποιος είναι εκεί τώρα. Λάδω εσύ. Τα χάσκ. Εγώ τα λέω task. Δεν ξέρω, μου άρεσε πιο πολύ. Είχαμε και άλλη πέτρα για να φτιάξουμε φούρνο. Και μην πάθουμε τίποτα το ομό κρέας. Κάτσε. Μας έχουν ζαλίσει. Να, με το που εμφανίστηκα φοβήθηκανε.
περάσουμε τη νύχτα μας εδώ. Ένας φούρνος. Φτιάξουμε καρκόλ. Και θα το ψήσουμε σανίδες. Γεια σου φίλε. Πάρε θα κάνουμε. Έλα χορεύω. Τι έχεις εσύ? Καλός είσαι. Βάλουμε αυτό. Βάλουμε τα αρνιά. Θα φάμε. Και ναι, θα πάω για ύπνο. Χαζί villagers. Κάνε πέρα. Στο καλό. Χαζί όλοι. Κοίταξε να σας φάνε. Ναι. Κόλλησε το Minecraft. Ξαναεπιστρέφουμε, είχε μπαγκάρει το Minecraft. Εντάξει, μια χαρά είμαστε. Βλέπω και ένα χάσκ. Όλα αυτά εδώ. Νάτος. Θα φτιάξω μία. Εκεί είμαστε έτοιμοι. Θα το ψηπαθεί. Να τους κυνηγάει τους villagers. Λαγκάρι. Και βρει λαγκάρι επειδή δεν έχω αρκετή RAM. Α, αυτό έκανε έτσι. Όταν δεν έχεις πολύ RAM, λαγκάρι, γιατί χρειάζεσαι αρκετή. Πρόβατο. Γεια σου Μπύρι. Μπύρι είναι ένα παλιό μου πρόβατο. Στην πραγματική ζωή. Γεια σου. 8 λεπτά. Μακρύς από τη σοδιά των villagers. Oh. B2. Παντζάρι, ναι. Με λίγο τζόκινγκ. Χρειαζόμαστε αυτά για την ανταλλαγή. Δεκατρεις σπόρους. Συνήθως μόνο στην αρχή σου δίνει πολλούς, μετά δεν σου δίνει τίποτα. Να, ακόμη ζώπη της ερήμου. Λέγεται αλλιώς, αν θυμάμαι καλά. Μου και σε σένα. Πάμε. 3 μας δίνει. Αυτό είναι ένα λάμα. Αυτός ακόμα εδώ είναι. Και έπεσε. Σε αυτό το επεισόδιο πρώτα θα αρχίσουμε και στο επόμενο θα πάμε για Mine. Προς το παρόν θα κόψουμε μερικά ξύλα.
Μάλλον λέω να κόψω μερικά ξύλα να ετοιμαστώ, να σταματήσω το βίντεο και μετά να πάμε για mine. Ναι, θα πάω να κόψω ξύλα, θα το σταματήσω λίγο το βίντεο τώρα και θα πάμε για mine, εντάξει, γεια, τα λέμε. Ξαναεπέστρεψα, μάζεψα coal από εκεί πέρα για να μπούμε μέσα σε αυτήν τη σπηλιά. Να, iron. Το χαμένο μου μετά τα διαμάτια και το redstone και τα emerald που έχω σκάσει μόνο πόσο καιρό παίζω Minecraft 2-3 φορές. Αγρανίτης και άλλο iron το είδα. Στην φασαρία. Εντάξει, κάποιος του πονούσε το στομάχι μάλλον. Δεν έφαγε καλά ή παράφαγε κανένα villager. Ναι. Γεια σου Λουθελίδα. Το σκέλετο που ψάχνω. Που εκεί είναι. Α. Και σε καλείς. 5 μάτια έχει, που να με δει. 8. Δεν πειράζει, μας νοιάζει. Καλύτερα. Σκάψουμε την πέτρα μας ανενόχλητη. Τσακούμε στο κεφάλι μου. Εντάξει. Ναι, ό,τι είπες. Τίποτα. Και έχουμε αρκετούς πυρσιούς. Ναι, πάμε την άλλη. Έχω σκοτώσει ποτέ νυχτερίδα. Ναι. Δεν έχει τίποτα. Ας κάψουμε. Α, ναι. Και αν θέλετε να μπείτε στο Minecraft Pocket Edition σε αυτόν τον κόσμο, γενικά όχι στον συγκεκριμένο που κι εγώ, να γράψετε POY. Γράφετε POY. Είναι αρκετά ωραίος. Το village. Αν είδατε το βίντεο θα ξέρετε που είναι το village. Και έχει κι άλλο ένα. Και αυτά είναι 2 village που είμαι τώρα. Ναι, σιγά μου κάτσε να σκάσω το gravel. Αχ, βαρέθηκα το coal. Κι άλλο iron. Και από ό,τι μου είχε πει ένας φίλος μου, που έχω παίξει αρκετές φορές αυτό, μα όχι, εντάξει, τίποτα. Τώρα θα βγω έξω από τη σπηλιά. Ήθελα να σκοτώσω κανένα ζόμπι. Να τα πούμε έξω. Βγήκα έξω από τη σπηλιά μόλις τώρα. Είναι σούροπο.
γέλιος ξημέρωμα. Χαίρομαι να καθίσω να σκοτώσω κάνα ζόμπι, creeper, όλα αυτά. Να. Πολλά χρόνια θα ζήσετε. Ευχαριστώ. Και σκέφτομαι κάπου εδώ να αφήσω το βίντεο. Κάντε ένα like και γεια σας.